Στόχος μας είναι να πάμε εκεί πάνω για να δούμε την Αγία Σοφία που δεν φαίνεται. Και το χαλάω εγώ, γεια εσάς. Μόνο από αυτά τα ράτσα θα είναι ωραία, πιστεύω, η θέα. Και έχει και χαλαροπούλια. Μόνο σε Hills. Να μου κλέψουν τη θέα. Καλά, πάμε, Πιστεύω, ναι, αλλά αυτές οι τύπες μου κλέψαν τη θέα. Και το σασέρ μου κλέψανε. Πάμε τα πόδια. Ναι, θα τις προλάβω. Είναι ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πρόσεχε. Κάτι έγινε, Σοφία, από εδώ. Έλα, κάτσουμε για καφέ. Περιμένουμε στο σασέρ τώρα. Ναι. Μπήκαμε τζάμπα στο σασέρ. Πήγαμε μέχρι κάτω και τελικά λεβαίνουμε τις σκάλες. Περιφικό. Ποιο είναι? Αυτό είναι. Θεωρώ ότι έχει πολύ αέρα. Δεν έπαιρνα ούτε αέρα. Τα καταφέραμε. Κάτσαμε. Πήρα και τον τουρκικό μου, ελληνικό μου καφέ. Τσάι.